Ο παγκόσμιος πλούτος υπάρχει και διαχωρίζεται από τους ανθρώπους με μια μεμβράνη. Εάν σπάσει η μεμβράνη αυτή, τότε δεν θα έχουν λόγο ύπαρξης οι επικυρίαρχοι. Αυτό λοιπόν που φοβούνται πάρα πολύ είναι μήπως τυχόν σπάσει η μεμβράνη, σπάσει το κοντρολάρισμα, ο έλεγχος των παγκόσμιων ταμείων. Ο Αρτέμις Ώρας έχει κάνει ορισμένες συγκεκριμένες προτάσεις. Πρέπει να ξέρετε ότι οποιαδήποτε από την πρόταση του Αρτέμι τρέξει, σπάει αμέσως η μεμβράνη αυτή που απομονώνει το πλούτο από τον άνθρωπο. Θέλουν λοιπόν με οποιοδήποτε τρόπο να μην τρέξουν τα εργαλεία που έχει προσφέρει ο Αρτέμις Ώρας. Εάν σπάσει η μεμβράνη αυτή, θα δώσουμε και θα παραδώσουμε μαθήματα δημοκρατίας. Με δεδομένο ότι η δημοκρατία δεν είναι πολίτευμα. Είναι η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων που θα πάρουμε. Εγώ δεν είμαι εκκλησία ή δόγμα να πιστέψεις ή ένα συχαμένο κόμμα δηλητηριασμένο, αφού στο αποδεικνύω. Μένει ο ρόλος μας. Όμως αυτό το παιχνίδι παίζεται μαζικό και η ευτυχία είναι μαζική και δεν μ' αρέσει η λέξη ευτυχία, μ' αρέσει η ευδαιμονία. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε, αφού στο αποδεικνύω, γιατί πρέπει να πιστέψεις? Αφού είναι απόδειξη. Να οι λογαριασμοί είναι εδώ, για να τους διαχειριστούμε οι διαχειριστές. Πού είναι οι διαχειριστές? Άρα λοιπόν σου λέει ένα με στοιχεία. Αυτό είναι δικά σου. Άρα δεν πάω σε πίστη, πάω ήδη σε απόδειξη. Δεν επιχειρηματολογώ, στο αποδεικνύω. Άρα δεν είναι να πιστέψεις. Τα βλέπεις. Τι πρέπει να εκτελέσεις πια. Δεν θέλουμε να πιστέψεις, θέλουμε να εκτελέσεις.